Εθνική οδός Ελασσόνα, Κεφαλόβρυσο, Βαλανίδα, Κρανιά, Λουτρό, Δεσκάτη και Εθνική οδός Ελασσόνα, Δρυμός, Μικρό Ελευθεροχώρι, Σαραντάπορο, Κοζάνη. Το 1970 με 1980 κατεβαίναμε Ελασσόνα με τα αγροτικά και τα τρακτέρ από αυτούς τους δύο δρόμους. Σήμερα, το 2023, κατεβαίνουμε και πάλι από τα χωριά μας στην Ελασσόνα ακριβώς από αυτούς τους ίδιους δρόμους, χωρίς καμία βελτιωτική παρέμβαση. Το ίδιο πλάτος στο δρόμο, ακριβώς οι ίδιες στροφές, σε κάποια σημεία ακριβώς οι ίδιες γούρνες, τα ίδια πουρνάρια και τα ίδια παλιούρια που μπαίνουν στο δρόμο. Η γέφυρα στο Κεφαλόβρυσο απαράδεκτη τελείως, με πολλές εξόδους αυτοκινήτων, πολλά τροχαία δυστυχήματα. Είναι τραγικό. Η περιφέρεια Θεσσαλίας, η τωρινή, είναι τελείως αδιάφορη για την επαρχία Ελασσόνος. Δεν έχουν κάνει τίποτα απολύτως πάνω σε αυτό το θέμα και επιθυμούν και πάλι να ξαναεκλεγούν. Αγαπητοί μου συμπολίτες όλων των χωριών της επαρχίας Ελασσόνος και της Ελασσόνας, η στιγμή της αλλαγής ήρθε και είναι τώρα η μοναδική ευκαιρία για να μην πηγαίνει άλλη μία θητεία χαμένη με τους ίδιους στο τιμόνι της περιφέρειας.